Σιγά σιγά. Είναι διπλό. Πάτα, πάτα. Είσαι και ξανά. Μάλιστα. Με το walkie-talkie. Κάνε λίγο όπισθεν και για να πάρεις φόρα και μετά. Οκ, τώρα γκάζει. Πρώτη και γκάζει. Προσοχή στην κορφή. Έχει και δεύτερο. Πάτα. Μπράβο! Προχώρα, προχώρα. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Πάτα το, πάτα το. Πάτα. Όχι. Υπέροχα. Πώς ήταν, Ελένη μου? Πάρα πολύ ωραία. Υπέροχα, έγινε. Ευχαριστώ που με πείσατε.